Να μιλήσουμε για τις σκέψεις της Νεφέλης. Και για την Εφέλη να μιλήσουμε. Και για τον bullying να μιλήσουμε. Και για το χαμόγελο του παιδιού να μιλήσουμε. Άρα, γεια σου. Και να καλησπέρισουμε τον κύριο Γιαννόπουλο. Καλησπέρα σας. Πρόεδρος του οργανισμού Χαμόγελο του Παιδιού, βεβαίως. Αλλήμονό μας αν χρειάζεται συστάσεις, κύριε Γιαννόπουλο. Για το τυπικό. Χρειάζεται συστάσεις και εμάς τα παιδιά, επειδή ήταν βαρύγδουπο το πρόεδρος και είναι βαρύγδουπο. Δηλαδή, βαρύγδουπο με την νέα πρόεδρος. Ο μπαμπάς του Ανδρέα. Και ξέρετε, το καταυχαριστήθηκαν σήμερα και σήμερα, αλλά και κάθε μέρα. Εγώ το σημερινό έχω. Είναι τιμή μου να εκπροσωπώ ένα παιδί και τόσους χιλιάδες ανθρώπους σε όλες τις εμφάσεις της ζωής του τόπου, είτε είναι στη δημόσια διοίκηση, είτε είναι οι εργαζόμενοι, είτε είναι εθελοντές. Γιατί δόξα τω Θεώ υπάρχουν άνθρωποι, απλά καμιά φορά δεν τους αφήνουν να κάνουν αυτό που θα ήθελα να κάνουν σωστά και όπως πρέπει. Άρα, ξεκινώντας θετικά, τώρα αυτό στη... ξεκινώντας θετικά, γιατί ξέρετε, η Ελλάδα μπιπ, οι Έλληνες μπιπ, όχι, δεν είναι ούτε η Ελλάδα ούτε οι Έλληνες. Θα ξεκινήσουμε θετικά. Σήμερα λοιπόν βρεθήκατε στο Ηράκλειο, είσαστε μέρες βέβαια εδώ, θα μας πείτε μετά γιατί. αλλά σήμερα είσαστε στο Ηράκλειο γιατί έγινε η παρουσίαση και εδώ αυτής της ταινίας μικρού μήκους που έχετε φτιάξει στα πλαίσια της εκστρατείας κατά της ενδοσχολικής βίας για την Εφέλη, σωστά? Να σας πω, δεν είναι μια εκδήλωση, δεν είναι απλά μια εκδήλωση. Είναι μια αφορμή. Είναι μια προσπάθεια κάποιων παιδιών, κάποιων ανθρώπων του Χαμόγελου που έφτιαξαν αυτή την πολύ όμορφη ταινία μικρού μήκους 10 λεπτών, που ηθοποιοί είναι τα παιδιά εθελοντές μας. Σε σχολείο που μας παραχωρήθηκε με τους καθηγητές, ήταν μια προσομοίωση μια σχολικής κοινότητας. Ο λόγος λοιπόν που αυτό που προσπαθήσαμε και που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μην βγάλουμε στη βία-βία. Δηλαδή να μην βγάλουμε μια ταινία που δείχνει να χτυπιόνται και να κάνουν κλπ. Γιατί οι ψυχολόγοι μας λένε, που είναι στην καθημερινότητα, ότι δεν πρέπει στη βία να απαντάμε με βία. Και έτσι λοιπόν, με έναν τρόπο που η Νεφέλη πραγματικά η ηθοποιός ήταν καταπληκτική, η Νεφέλη κατάφερε να μας κάνει, και κάθε φορά που το βλέπω έτσι αισθάνομαι, να μας κάνει να καταλάβουμε τι αισθάνεται ένα παιδί, μια εφηβή στη συγκεκριμένη περίπτωση, που βρίσκεται στη φρίκη του bullying, της πλάκας κάποιων ανθρώπων, κάποιων παιδιών που δεν είναι πλάκα. Στη συνέχεια λοιπόν, αφήνεται όλος ο χρόνος να μιλήσουν τα παιδιά. Και τα παιδιά έχουν να πούν πάρα πολλά πράγματα. Πρέπει να σας πω ότι στο Ρέθυμνο μια μικρούλα ξέσπασε σε κλάματα. Γιατί το έχει νιώσει, το ζει. Γιατί το έζησε και πρώτη φορά εκφραζότανε. Τι περιμένατε, ότι θα την προπυλακίσουν, ότι θα την κοροϊδέψουν? Όχι, το αντίθετο. Την πλαισίωσαν. Γιατί κατάλαβαν ότι πέρναγε ένα Γολγοθά το οποίο δεν είχε πει σε κανένα τη μαμά, ούτε ίσως και στους καθηγητές, αν θυμάμαι καλά. Θέλω να πω λοιπόν ότι μέσα στην προσπάθειά μας, 22 ψυχολόγων που γυρίζουν όλη την Ελλάδα και οργώνουν τα σχολεία και όλη την Κρήτη, να είναι καλά επίσης στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, ο φωτεινός αυτός καθηγητής, ο Παναγιώτης Αναστασιάδης, που είναι και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, εκπροσωπείται η Κρήτη στο Χαμόγελο και κεντρικά, όπου κάνουμε ένα οδηπορικό εστιασμένο σε όλη την Ελλάδα, εκτός από την Εφέλη. Είναι συνδυασμοί λοιπόν πολλών πραγμάτων. Γι' αυτό το λόγο τα παιδιά μας καλούν στο τηλέφωνο και μας ζητάνε βοήθεια. Γι' αυτό το λόγο τα παιδιά μας καλούν και λένε ότι θέλουμε να κάνουμε κακό στον εαυτό μας. Έτσι λοιπόν η σκέψη της Εφέλης για μια ακόμη φορά πέρασαν στις ψυχούλες των παιδιών. Να πούμε, κύριε Γιαννόπουλε, συγγνώμη σας διακόπτω, ότι ξεκινήσατε τα Χανιά, Ρέθυμνο, σήμερα Ηράκλειο. Χανιά, αίθουσα Mega Place. Ναι. Ρέθυμνο, αίθουσα Σύνελα Παντελής, γιατί μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά είναι χορηγίες κλπ. Ναι. Ηράκλειο, κινηματογράφος Αστόρια. Και σήμερα, αύριο όμως, πάτε στο χωριό μου. Κινηματογράφος Δήλωση στη Νεάπολη. Πάτε στο χωριό μου. Σύνολο 1000 παιδιά. Ναι. Δεν μπορούσαμε να είναι παραπάνω, για να μας πούμε 1000, γιατί 1000. 1000 γιατί τόσα όσα να μπορούν να συζητήσουν με τους ψυχολόγους μας, με τους ανθρώπους που μπορούν να μιλήσουν. Δεν μπορούν όλοι οι ψυχολόγοι να μιλήσουν για αυτά τα θέματα και να μιλήσουν τα παιδιά. Όμως η ταινία είναι στο YouTube και μπορούν να τη δουν τα παιδιά και οι γραμμές του Χαμόγελου είναι πάντα ανοιχτές. Και θα προτείνω στους γονείς να κάτσουν να τη δουν με τα παιδιά τους. Να κάτσουν και να κάνουν αυτό που κάναμε στον κινηματογράφο. Και να κάνουν την οικογενειακή διάδραση. Θα προτείνω στους γονείς, αντί να
κουνάνε το δάχτυλο, γιατί και εγώ είμαι ένας που έχω κάνει λάθη και κάνουμε λάθη πάντοτε σε αγωνίες. Λάθη όμως που είναι από την πολύ μας αγάπη, έτσι. Θέλω να πω, μην ακυρώνουμε τους γονείς. Δεν συμμετέχουν μερικές φορές κλπ. Άρα αυτή η διάδραση έχει σημαντική, γιατί θα το συζητήσουμε. Γιατί αυτό, γιατί εκείνο. Όμορφα και όχι πιεστικά. Mm-hmm. Τα παιδιά είναι ήδη πάρα πολύ πιεσμένα. Η βία, όταν βγει από το σχολείο, δεν είναι πλέον bullying. Είναι βία, γίνεται παραβατικότητα και δυστυχώς γίνεται και αστυνομικό ενδιαφέρον ή εισαγγελικό ενδιαφέρον. Το χάσαμε. Αυτό που χρησιμοποιείται και λέγεται ο θήτης και το θύμα και η συμμορία. Όχι, δεν είναι θήτης ένα παιδί που δίνει βία. Δεν θα του βάλουμε την ταμπέλα. Το λέμε όλοι, το λέτε και εσείς, το λέμε και εμείς. Όλοι το λένε. Θήτης. Πρέπει να αποδείξει ότι είναι θήτης μετά. Το θύμα δεν είναι θύμα. Είναι ευάλωτο εκείνη τη στιγμή το παιδί. Άρα πέφτει σε μια κατάσταση που δεν μπορεί, επειδή δεν είναι ενδυναμωμένο, δεν έχει αυτοπεποίθηση κλπ. Και ο παρατηρητής που παίζει ένα σημαντικό ρόλο που πρέπει να το δούμε. Αλλά τα παιδιά στην ομάδα που έχουν μαζευτεί και δεν ξέρουν γιατί το κάνουν κιόλας. Θυμωμένα έξω και κάνουν στις πλατείες και δεν υπάρχει πλατεία που να μην έχει αυτό Βέβαια. Το φαινόμενο. Έχει τα πολύ το δίκιο. Δεν είναι συμμορία, είναι ομάδα. Δεν θα βάλουμε ταμπέλες στα παιδιά. Και μας λένε λοιπόν τα παιδιά εθελοντές μας, συμπαθητικός εθελοντισμός, κάνουν παρενέσεις για όλους. Και αυτούς που δίνουν βία, αυτούς που δέχονται βία, και για τους καθηγητές, για τους δασκάλους. Και λένε για εσάς τα μέσα ενημέρωσης, σας παρακαλούμε, ευγενικά πάντοτε, γιατί αυτό είναι το καλό, σας παρακαλούμε μην αναμεταδίδετε τις σκηνές βίας που βγαίνουν από τα βίντεο κάποιων παιδιών, γιατί αυτό τους δυναμώνει και νομίζουν ότι αποκτούν δύναμη. Έτσι, μερικές φορές το κάνουν μόνο και μόνο για αυτή την. Τρία λεπτά για να προβληθούν μέσα. Αυτά τα βιντεάκια, κύριε. Και προβάλλονται μέχρι τώρα στα social media, αλλά φτάσαμε στο σημείο όσο πιο έντονη είναι η βία, τόσο πιο πολύ παρουσιάζεται και στα μέσα ενημέρωσης. Αυτό πιστεύετε ότι φταίει και έχει γιγαντωθεί το φαινόμενο? Όχι. Είναι μια από τις αφορμές. Mm-hmm. Και η μουσική δεν μπορεί να κατηγορηθεί, αλλά τη στίχη της μουσικής. Μια συγκεκριμένη μουσική. Σε ένα συγκεκριμένο είδος, την τραπ προφανώς. Ναι, αλλά δεν είναι η μουσική τόσο, γιατί η μουσική μπορεί να είναι ό,τι είδη μουσική. Τα λόγια. Ναι. Για τα στιλέτα, για τα ναρκωτικά, χτύπησέ τον, σκότωσέ τον κλπ. Τα παιδιά τα ευάλωτα. Εγώ σήμερα μην του μίλησα για λίγο, λέω παιδιά, επειδή δεν μπορούν να έχουμε εδώ κάποια παιδιά που μεγαλώνουν γιατί δεν έχουν μαμά, μπαμπά, γιατί τα έχουν κακοποιήσει, τα έχουν βασανίσει. Και μερικές φορές προσπαθώ να του πούμε γιατί δίνει βία. Γιατί δημιουργείς προβλήματα στο σχολείο? Και μου λέει, έλα εσύ να ζήσεις τη φρίκη, να σου λένε ορφανό, να σε κατηγορούν ότι δεν έχεις μαμά και μπαμπά, να σε κατηγορούν. Γιατί να το σε κατηγορήσουν, δεν έχεις κάνει κάτι κακό. Είναι δύσκολο όμως να το καταλάβεις. Αυτή λοιπόν το θυμό προσπαθούν να το βγάλουν. Και έρχονται λοιπόν κάποια άλλα παιδιά που προσπαθούν να επηρεάσουν και να προσελκύσουν στην παραβατικότητα. Και έρχονται και οι ενήλικες, οι οποίοι αντί να κάνουν διακίνηση ναρκωτικό εκείνη, τα δίνουν και το κάνουν τα παιδιά αυτή. Είναι άσχημα τα πράγματα, γιατί η διακίνηση ναρκωτικών γίνεται από τα παιδιά πλέον. Το ξέρω. Κανονικά, οργανωμένα. Ναι, το έχουμε δει. Έτσι. Και άλλες χώρες, όπως η Σουηδία, έφτασε σε σημείο τέτοιο και κατέβασαν το στρατό. Yeah. Αλλά εκεί είναι άλλες κουλτούρες. Εμείς είχαμε την οικογένεια, λειτουργούσε η οικογένεια. Έτσι λοιπόν, φτάνουμε σε ένα σημείο που η χιονοστιβάδα παίρνει διαστάσεις. Οι βραδιφυλακές βόμβες σκάει μία πίσω από την άλλη. Και θέλω να πω στους γονείς και σε όλους μας ότι εύκολα μπορούμε να κατηγορήσουμε τον καθηγητή ή τον δάσκαλο. Σήμερα ένας προς τιμή του ένας καθηγητής, ενώ προσπαθούσε ο καθένας να πει τη δική του μεριά, γιατί ήταν όλη η σχολική κοινότητα εκεί. Αισθανόμουν πάρα πολύ όμορφα, γιατί ήταν όλοι εκεί και όλοι μαζί προσπαθούσαν. Η σχολική κοινότητα πρέπει να ενισχυθεί. Δεν πρέπει να την προπυλακίζουμε. Και οι γονείς, αντί να πηγαίνει κάποιος για να κάνει γονιός, να κάνει το μάγκα, συγγνώμη για τις εκφράσεις, αλλά το λέω έτσι όπως λέγεται. Να κάνει το μάγκα και να θέλει να πλακώσει τον δάσκαλο γιατί θα τιμωρήσει το παιδί ή οτιδήποτε άλλο, να πάει να δει τι μπορεί να κάτσει με τον άλλο γονιό, να κάτσει με τα δύο παιδιά που έχουν δημιουργήσει πρόβλημα. Στο σχολείο. Ένα σχολείο το οποίο έκανε μια καταπληκτική προσπάθεια και είναι παράδειγμα. Δουβιές. Σχολείο της αγάπης. Δουβιές. Πώς λέγεται η περιοχή. Σταμάτησε το μυαλό μου τώρα, έχει ξεκυλήσει. Στις Γουβές. Ναι. Έκανα λοιπόν μια προσπάθεια όπου προσπαθούμε μόνο τους τα παιδιά να δημιουργήσουν αυτή τη δυνατότητα να σταματήσουν τα προβλήματα. Γιατί τα μουσικά γυμνάσια δεν έχουν bullying? Γιατί έχουν τις τέχνες. Η απάντηση το δίνει μόνο τους. Γιατί οι παιδιά που ασχολούνται με τον αθλητισμό κλπ. Δεν έχουν bullying?
Άρα λοιπόν, και μάλιστα πρέπει να πω και προς τιμή τους, ο κύριος Περιφερειακός Διευθυντής, βρεθήκαμε στις Βρυξέλλες πριν από ένα μήνα, μέσα στα πλαίσια ενός προγράμματος ευρωπαϊκού. Δόθηκαν λύσεις. Υπάρχουν λύσεις. Όχι λύσεις αστυνομικής αντιμετώπισης, λύσεις κοινωνικής αντιμετώπισης. Δηλαδή το παιδιό, η κοινωνία, το χωριό, η γειτονιά, το σχολείο. Και το αποδείξαμε και σε κάποιες περιοχές που υπήρχε έντονο το πρόβλημα. Πέσαμε πάνω κατά πάνω με το Δήμο, γιατί οι Δήμοι πρέπει να ενδυναμωθούν, είναι η μόνη μας ελπίδα. Και καταφέραμε και σταματήσαμε αυτή τη φρίκη σε μια περιοχή στον Πύργο, να το πω γιατί ήταν σημαντικό. Καταφέραμε και σταματήσαμε όχι το χαμόγελο μόνο του, με την εκπαίδευση, με τους γονείς, με τα παιδιά, αλλά πάνω κατά πάνω. Άρα κύριε Γιαννόπουλε, όχι τιμωρητικές λύσεις, και το ρωτάω σε σχέση και με τα μέτρα που πρόσφατα εξήγηλε η κυβέρνηση, ενώ μέσα στα σχολεία. Απεγνωσμένα μέτρα. Εμείς συνεργαζόμαστε με το Υπουργείο Παιδείας και ό,τι ανακοινώνεται προσπαθούμε να το ενισχύσουμε. Βέβαια, μόνο το αυτόματα τα παιδιά σήμερα πρέπει να τα ακούσετε, να δείτε και τα άκουγαν όλες οι βαθμίδες εκπαίδευσης και οι σχολικοί σύμβουλοι κλπ. Και το ΚΕΔΑΣΥ. Είχε ένα καταπληκτικό λόγο η προϊσταμένη του ΚΕΔΑΣΥ. Έχουμε φωτεινούς ανθρώπους. Και γι' αυτό σας λέω ότι ενώνουμε δυνάμεις. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι γονείς, ελάτε να συστατευτείτε, γιατί χάνουμε το παιχνίδι. Και αν το παιδί σου δεν είναι καλά σήμερα, αύριο είναι καλά σήμερα, αύριο δεν θα είναι καλά. Θα είναι σαν την Εφέλη που είναι δυστυχισμένη, δεν τρώει, φοβάται, δεν διαβάζει, έχει θλίψη, έχει κατάθλιψη. Δεν είναι παιχνίδι πλέον. Αυτό που λέγανε, μα και bullying είχαμε πάντοτε. Είχαμε bullying. Στις δικές μου και στα δικά μου χρόνια και σε άλλα χρόνια, αλλά ήταν πλάκα και καζούρα, όπως το λέγανε. Να. Αυτό είναι μεταξύ φίλων που έχεις, μετά το βράδυ κοιμάσαι κανονικά. Όταν κάποιο παιδί όμως ζει σε μια φρίκη βίας, bullying βίας, και δεν μπορεί να κοιμηθεί το βράδυ, δεν είναι πλάκα. Να. Και μου έλεγε ένα παιδί, ένα νέο παιδί που ήταν στο καροτσάκι, λέει, είμαι στο καρότσι για την πλάκα που έκαναν τα παιδιά και με χτύπησαν άσχημα και βρέθηκα στο καρότσι. Λοιπόν, χωρίς να θέλουμε να παρουσιαστούμε σαν εκείνοι που έχουν τη λύση, γιατί την έχουμε τη λύση. Το θέμα δεν φτάνει να έχουμε μια λύση. Μέσα στα ευρωπαϊκά πλαίσια το χαμόγελο έχει την Προεδρία του Ευρωπαϊκού Δικτύου κατά του Μπούλινγκ και τέσσερις θητείες. Δεν είναι τυχαίο. Ελλάδα είμαστε. Η ίδια Ελλάδα λοιπόν έχει δυνατότητες και προσπαθούμε να ενδυναμώσουμε άλλες χώρες κλπ. Που είναι σε πολύ χειρότερη μοίρα. Αυτό τι μας κάνει να αισθάνομαι καλύτερα όταν περνάνε από ανιχνευτές μετάλλων. Τα παιδιά. Δηλαδή, είμαστε σε μια κατάσταση όπου και μιλάμε για τον bullying στο σχολείο. Δεν μιλάμε για τη βία έξω. Έχει ξεφύγει η κατάσταση από την πανδημία και μετά? Έχει ξεφύγει πάρα πολύ η κατάσταση. Έχει ξεφύγει η κατάσταση και όταν τα παιδιά σε παίρνουν και στη γραμμή και αν βάζεις αριθμούς δηλαδή, κάθε μέρα υπάρχει αυτοκτονικός συνδυασμός από έφηβους. Έχει ξεφύγει η κατάσταση. Τα παιδιά πονάνε. Πονάνε και τα δύο παιδιά που, ξέρετε, καταριόμαστε, γιατί είναι πραγματικά δύσκολο να βλέπεις ένα παιδί με τη βία να χτυπάει. Αλλά ρώτησέ το γιατί την κάνει αυτή τη βία. Κάθισε κάτω και μίλησέ του. Κάποια στιγμή ένας ψυχολόγος μας σε ένα σχολείο μιλούσε, 16χρονα, και βλέπει έναν νεαρό, 16χρονο, ίδια τάξη, πήγε και μίλησε μια κοπέλα. Χαμογέλασαν, δώσαν τα χέρια. Αυτό είδε ο ψυχολόγος. Μετά το απόγευμα μας παίρνει η μητέρα της κοπέλας. Και μας λέει, παιδιά, να είστε καλά. Σταμάτησε τη φρίκη της κόρης μου, γιατί το παιδί αυτό της έκανε και κάνει τη ζωή πάρα πολύ δύσκολη. Και λόγω του ότι τα ενδυνάμωσε τα παιδιά ο ψυχολόγος, γιατί δεν φτάνει ο ψυχολόγος. Λένε, έχουμε ψυχολόγους στα σχολεία. Μια φορά την εβδομάδα φτάνουν να πάνε και τι θα κάνουν? Τίποτα. Οι εκπαιδευτικοί, λένε τα παιδιά, τους εκπαιδευτικούς θέλουμε να ενημερώνουμε. Αυτή είναι η άποψη στην έρευνα που έκανε το χαμόγελο μαζί με για το Υπουργείο Παιδείας. Τα παιδιά θέλουν οι δάσκαλοι τους. Θέλουν οι δάσκαλοι τους. Πρώτα στο δάσκαλο να μιλήσουν. Αλλά δεν γνωρίζουν και δεν μας μιλάνε. Πώς όταν ο δάσκαλος φοβάται κάποιους γονείς. Γιατί αν κάνει κάτι, αν πει κάτι, θα έρθει ο άλλος λέει να τον πλακώσει στο σχολείο. Μα τα έχουμε δει αυτά. Τα έχουμε δει, τα βλέπουμε. Άρα λοιπόν είναι πολλά που δεν θέλουμε να δικαιολογήσουμε. Θέλουμε να αιτιολογήσουμε τους λόγους που αυτή τη στιγμή υπάρχει μια αναστάτωση. Αλλά χάνουμε σιγά σιγά την Ελλάδα που ξέραμε, που οι οικογένειες κατάφεραν και κρατούσαν τα πράγματα όσο μπορούσαν μεταξύ τους. Και χάνουμε πράγματα όμως, ξέρετε κάτι. Έπρεπε να δει κάποιος τα παιδιά. Τα παιδιά να μιλήσει μαζί τους.
τα παιδιά πρέπει να είναι σύμβουλοι, όπως έχει ξεκινήσει με τον You Smile εδώ και χρόνια τώρα. Είναι σύμβουλοι των υπουργών. Και μάλιστα πέρασα και νομοθεσία. Για υπουργοί που βέβαια έχουν διάθεση, γιατί με κάποιοι δεν του ενδιαφέρει. Εννοείται. Γιατί το είπατε ξεκάθαρα. Ναι, είσαστε σαφή. Αλλά είναι όμως, όπως και στην Ευρώπη, όπως και στο Συμβούλιο της Ευρώπης, όπως και στον ΟΗΕ, υπάρχουν δύο Ελληνόπουλα από το You Smile, από τον εθελοντικό, γιατί μπορεί να μην ξέρουν οι τηλεθεατές, από το μαθητικό εθελοντισμό που έχει το χαμόγελο σε όλη την Ελλάδα. Όπου από τα 13 παιδιά που είναι στο Youth Steering Committee, όπως λέγεται, των Ηνωμένων Εθνών, είναι δύο Ελληνόπουλα, δύο από το χαμόγελο. Έχουν δυνατότητες τα παιδιά να τα ακούσουμε και να μιλάμε μαζί τους. Οι γονείς έχουν όμως την πρέπουσα αντίληψη, καταλαβαίνουν, ακόμα και τις... Μήπως δεν καταλαβαίνουν κάποιοι γονείς και την έννοια του bullying, κύριε Γιαννόπουλε? Νομίζουν ότι είναι το bullying της εποχής τους. Και να πω κάτι που είναι πολύ σημαντικό, χωρίς να καταχρηστώ τον χρόνο σας. Είναι οι επιμελητές ανηλίκων που σε κάποιες περιοχές είναι εκπληκτικοί, αλλά είναι λίγοι. Ελάχιστοι. Λοιπόν, λένε τα παιδιά είναι πολύ θυμωμένα, δεν φροντίζονται, διακπεραιώνονται. Η παιδική ηλικία είναι παραμελημένη. Το κοινωνικό κράτος υπολειτουργεί. Και τα παιδιά ζουν σε ένα ψηφιακό κόσμο που, είναι προσβάσιμος από, που δεν είναι προσβάσιμος από τους ενήλικους. Είναι στην Ανλάνα. Και εκεί είναι όλα μαζικά και ανεξέλεγκτα. Και τελειώνει, η μέση οικογένεια δουλεύει νυχθημερών για να τα βγάλει πέρα. Χρειάζεται να εστιάσουμε στην οικογένεια και στην ψυχική υγεία. Το λένε οι άνθρωποι που έρχονται κοντά στα παιδιά που έχουν μπει στην παραβατική διαδικασία. Βέβαια. Που αν μπουν στην παραβατική διαδικασία, το χάσαμε το παιχνίδι. Δεν το χάνουμε πάντα, αλλά το χάσαμε, ναι, το χάσαμε. Panic button και όλα αυτά είναι λύσεις τεχνικές, όμως δεν έχουν αντίκρισμα. Ναι. Μιλήσαμε με τον Υπουργό να είναι καλά, που μας έδωσε δυνατότητα για μια ακόμη φορά να μιλήσουμε και του εξηγήσαμε κάποια πράγματα. Του είπαμε κάποια πράγματα. Γίνεται γραμμή στο ανηλίκον. Γίνεται μια γραμμή, ένας αριθμός. Μια χαρά, όπως έχει και στο ηλεκτρονικό έγκλημα που κάνουν πολύ καλή δουλειά. Αυτά τα ενώνουμε. Εμείς γινόμαστε συγκοινωνού δοχείο και περνάμε αυτούς που φοβούνται να μιλήσουν κατευθείαν. Είδατε στην είσοδο τι έγινε. Αν δεν ήταν κάποιοι άνθρωποι να μιλήσουν στο χαμόγελο. Αν δεν παίρναμε ένα φωτεινό αναπληρωτή διευθυντή, που το κάνουμε τώρα πλέον, δεν τα στέλνουμε διαδικαστικά, πάει κατευθείαν σε ένα αξιωματικό που ξέρουμε ότι έχει τη δυνατότητα, δεν θα είχε ανακαλυφθεί αυτός ο τύπος ο οποίος παρενόχλησε τα παιδιά. Θέλω να πω λοιπόν ότι υπάρχει δυνατότητα, έχουμε ανθρώπους, αλλά πρέπει να το κάνουμε στοχευμένα. Γιατί δυστυχώς πας στον αξιωματικό υπηρεσία μερικές φορές και σου λέει φύγε. Ναι. Ή ξέρω εγώ, βρείτε τα, ή οτιδήποτε άλλο. Άρα το panic button. Άρα πρέπει να έχουμε εκπαίδευση και εκεί. Διότι όσα γραφεία και αν φτιάξουμε, όσες υπηρεσίες και αν φτιάξουμε στα χαρτιά, αν δεν εκπαιδεύσουμε και τον κόσμο σωστά, έτσι, δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσουμε. Βλέπουμε στα γραφεία ενδοοικογενειακής βίας, βλέπουμε ένα καλύτερο επίπεδο επικοινωνίας με τους αστυνομικούς. Καλά, όχι πάντα. Ένα καλύτερο επίπεδο, είπα. Προσέχω τα λόγια μου. Ναι, έχετε δίκιο. Ούτε θα ακυρώσω, ούτε θα ακυρώσουμε, ούτε θα βάλουμε μια. Αλλά θα μας πάρουν τηλέφωνο για να μας ζητήσουν να πάει η μητέρα με τα παιδιά κάπου, γιατί δεν έχουν που να πάνε. Επίσης αυτό το... Ναι, λέει, έχουμε βρει τη λύση, θα πάνε σε χώρους. Ο ένας δήμος έχει χώρους, ο άλλος έχει χώρους, ο άλλος... Αλλά δεν μπορούν να πάνε, λέει, γιατί πρέπει να περάσουν από εξετάσεις. Ναι. Την Παρασκευή το βράδυ θα βρεθεί η μητέρα με ένα αυτιστικό παιδί, σας λέω πραγματικά γεγονότα, και τη Δευτέρα είναι αργία. Ελάτε, λέει, την Τρίτη, να δούμε τι θα κάνουμε. Η γυναίκα είναι στον δρόμο, δεν έχει να φάει, το παιδί έχει σε ένταση. Πάει το χαμόγελο λοιπόν, πηγαίνετε στο χαμόγελο. Πώς θα τα αντέξουμε εμείς? Πώς θα τα αντέξουμε σε όλη την Ελλάδα να κάνουμε πράγματα? Θα τα κάνουμε γιατί το λέει η ψυχούλα μας. Αλλά πώς θα τα αντέξουμε? Λοιπόν, μας έχει μείνει ένα λεπτό και πρέπει να κλείσουμε. Δεν προλάβω. Χύμαρος, έτσι κι αλλιώς έχουμε να πούμε άπειρα πράγματα. Είναι χυμαρώδης, η αλήθεια είναι αυτή. Στην Κρήτη ήρθατε με αφορμή και την άσκηση Μίνωα, σωστά? Αυτός ήταν, θα ερχόμαστε, γιατί εδώ οι άνθρωποι είναι τα κοπέλια της Κρήτης εδώ πέρα. Που βέβαια, τα ξέρουμε τα κοπέλια της Κρήτης, μην ανησυχείτε. Το χαμόγελο του κοπελιού, όπως είπε ένας κορυφός μας. Λοιπόν, έχουμε εξαιρετικούς ανθρώπους, αλλά ήρθαμε παράλληλα και με άλλες δυνάμεις για να, υπό τις εντολές και διαταγές του ΓΕΘΑ. Εσείς πήγατε στη στρατιωτική ηγεσία, υπό τη δική της. Εμείς, τους πειθαρχημένους. Τους πειθαρχημένους. Στις διαταγές σας δεν έχουμε κανένα πρόβλημα και πρέπει να είμαστε κάτω από διαταγές για να κάνουμε οργανωμένα πράγματα. Όχι εμείς
η πλάτη και το σήμα κλπ. Όχι. Γι' αυτό μερικές φορές δεν φαινόταν και τα σκυλιά μας, που είναι τα πιο εκπαιδευμένα σκυλιά στην Ευρώπη ναι. από πλευράς δυνατοτήτων, δεν φάνηκαν. Φάνηκαν οπτικά, αλλά τα μπερδέψαν κάπου μπερδευτικά. Ναι. Θέλω να πω όμως δεν μας πειράζει αυτό. Η ουσία είναι ότι είδαμε τι μπορούμε να κάνουμε καλύτερο, είδαμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε. Έχουμε πολύ καλή συνεργασία, να το πω, με την περιφέρεια, με τον κύριο Περιφερειάρχη. Δεν είναι αυτονόητο αυτό και επίσης. Όπου συμμετείχε σήμερα, ήταν εκεί, στην Εφέλη, να το πω. Και η ΣΥΦΑΚ, η εταιρεία που μας στηρίζει, να μην το ξεχάσουμε και αυτό, διαχρονικά και υποστηρίζει όλη αυτή την ιστορία. Η φαρμακοποίη, γιατί κάποιοι δεν ξέρουν, είναι ο συνεταιρισμός φαρμακοποιών. Και να πούμε ότι 1000 παιδιά, γιατί το ξεχάσαμε και αυτό, 1000 παιδιά θα δούμε στο. Παράλληλα λοιπόν, το ένα με το άλλο και κλείνω, φύγαμε με γνώσεις. Από τη Μηνώνα. Από το Μηνώνα. Την άσκηση. Ναι, και από όλα. Από αλλά όλα. Κυρίως από την άσκηση, τώρα μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Φύγατε με γνώσεις, είδατε και κάποιες αστοχίες live εσείς, σε live χρόνο. Κοιτάξτε, κύριε Γιαννόπουλε. Ενώ υπήρχε και αστοχή. Δεν μιλάμε εμείς. Ναι. Ούτε μιλήσαμε. Είμαστε στον απολογισμό, είμαστε, δεν μιλάμε. Να μιλήσουν αυτοί που πρέπει, που έχουν τη θεσμική τους ιδιότητα. Εμείς κάνουμε, εμείς δημιουργούμε, εμείς προκαλούμε να κάνουν κάποια πράγματα κάποιοι. Και τη στιγμή που πλακώνονται κάποιοι μεταξύ τους μέχρι να βρουν λύση, έρχονται τα ασθενοφόρα κινητές μονάδες του χαμόγελου να είναι καλά τα παιδιά και δίνουν και τις λύσεις. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χύμαρος. Συγγνώμη, αλλά όχι, είναι τόσο πολύ εντονή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο που μου δώσατε. Για όλα ευχαριστούμε. Θα τα πούμε εξωτά. Ευχαριστούμε πολύ.